Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Board Gaming 365. Σήμερα θα κάνουμε review του παιχνιδιού Race Formula 90, μάλιστα τη δεύτερη έκδοση. Όπως όμως κάθε φορά όταν κάνουμε ένα review θα ελέγξουμε το παιχνίδι σε 6 επιμέρους τομείς και στο τέλος θα πω και εγώ την προσωπική μου γνώμη. Είστε έτοιμοι? Πάμε να δούμε πώς θα πάει το Race Formula 90 σε 6 επιμέρους τομείς. Ο πρώτος τομέας που ελέγχουμε το παιχνίδι είναι το θέμα του ή το σκηνικό του. Θέμα του παιχνιδιού, Φόρμουλα 1 και το σκηνικό δεκαετία του 90. Ίσως η χρυσή εποχή στην Φόρμουλα 1. Θρυλική οδηγή, οι κανόνες όπου αγαπήσαμε τη Φόρμουλα 1 και στο συγκεκριμένο παιχνίδι αυτό το θέμα μεταφέρεται με εξαιρετικό τρόπο. Έχει πράγματα τα οποία δεν περιμένεις απαραίτητα από ένα race παιχνίδι, γιατί το συγκεκριμένο racing παιχνίδι, εκτός από τη διαχείριση ενός αυτοκινήτου, όχι απλά στο πώς θα κινηθεί επάνω στο δρόμο, και στο συγκεκριμένο παιχνίδι η κίνηση γίνεται με κάρτες, έχεις το θεματικό υπόβαθρο πολλών πραγμάτων. Έχεις να ασχοληθείς με το setup του αυτοκινήτου, έχεις να ασχοληθείς με τα ελαστικά του, με το τι ικανότητα έχει ο οδηγός σου, επίσης τι στρατηγική χρησιμοποιεί η ομάδα σου την εκάστοτε στιγμή, το πόσο ρυψοκίνδυνα οδηγάς το αυτοκίνητό σου ή με τι στρατηγική καυσίμου θα ακολουθήσεις. Όλα στο παιχνίδι έχουν θέμα, το ζωντανεύουν, ακόμα η ίδια εικονογράφηση, οι κάρτες επάνω, αυτό που δείχνουν, το πώς είναι η πίστα στημένη, τα αμαξάκια, θα πούμε και παραπάνω στην παραγωγή γι' αυτό, αλλά όλα δίνουν θέμα, όλα δίνουν ζωή στο παιχνίδι. Και θα έλεγα ότι το μεταφέρει όλη αυτή τη διαχείριση του αυτοκίνητου και όλο αυτό την αγωνία για το πώς θα τα καταφέρω να κινήσω το αυτοκίνητό μου, τη φόρμουλά μου με τον καλύτερο τρόπο για να προσπεράσω τους άλλους, το μεταφέρει με εξαιρετικό τρόπο και ίσως να είναι και το πιο θεματικό racing παιχνίδι που έχω παίξει. Ο δεύτερος τομέας είναι η παραγωγή, εικονογράφηση καθώς και περιεχόμενα. Για την εικονογράφηση, τι να πω, είναι εξαιρετική. Ήταν ήδη από την πρώτη έκδοση, καθώς δεν άλλαξαν πάρα πολλά πράγματα. Οι κάρτες και όσα δείχνουν πάνω παραμένουν ίδιες. Οι καινούργιες strategy cards, όπου στο παλιό ήταν πλακίδια, είναι πάρα πολύ ωραίες. Έχουν εικονογράφηση για την κάθε ομάδα ξεχωριστά, παρότι η κάρτα είναι ίδια, γιατί οι στρατηγικές είναι ίδιες, η εικονογράφηση της κάθε ομάδας είναι ξεχωριστή και αυτό είναι ωραίο. Μικρή λεπτομέρεια, αλλά ωραία. Γενικά, όσον αφορά λοιπόν την εικονογράφηση, θα έλεγα ότι όλα είναι λειτουργικότατα, τα σύμβολα είναι ξεκάθαρα, ξέρεις ακριβώς τι σου δείχνει το καθένα, όλα είναι καθαρά επάνω στην πίστα, δεν υπάρχει το ένα επάνω στο άλλο. Θα έλεγα ότι παρότι είναι ένα παιχνίδι που έχει πολλή πληροφορία, όλα όπως τα δείχνει η εικονογράφηση και ό,τι υπάρχει επάνω στα tokens και στις κάρτες είναι αρκετά ξεκάθαρο. Τώρα όσον αφορά τα περιεχόμενα αυτά καθεαυτά, θα έλεγα ότι είναι λειτουργικότατα, όλα έχουν νόημα, όλα φαίνονται, χτυπάνε στο μάτι, παρότι και πάλι λέω το παιχνίδι έχει πολλή πληροφορία, ίσως να είναι αρκετά τα tokens, υπάρχουν πολλά πράγματα και μπαίνουν αρκετά πράγματα, πιο πολύ για να μας υπενθυμίζουν τι είναι αυτό το οποίο συμβαίνει και τα διάφορα stats και το τι μπορεί να κάνει ένα αυτοκίνητο. Είναι ώρες πολλά, αλλά όλα είναι λειτουργικότατα. Το ότι έχω τα ελαστικά μου, το ότι παίρνω τις ζημιές, τα πλακίδια όλα είναι χοντρό χαρτόνι πολύ καλής ποιότητας. Το πουγκάκι, οι κάρτες αυτές καθεαυτές είναι γυαλιστερές, αλλά είναι καλή ποιότητα, είναι ωραίες καρτούλες, δεν είναι Linem Finish ή κάτι τέτοιο, αλλά είναι μια χαρά. Τα αυτοκινητάκια, τα διάφορα πιόνια που χρησιμοποιούμε για να βλέπουμε τον καιρό και ούτω καθεξής. Όλα είναι μια χαρά, όλα είναι λειτουργικότατα. Θα έλεγα ότι στην παραγωγή τα πάει πάρα πολύ καλά. Ένα παράπονο που έχω από την δεύτερη έκδοση του παιχνιδιού είναι το insert, το οποίο στην πραγματικότητα είναι άχρηστο. Υπάρχει εκεί απλά για να υπάρχει, το πετάς, βρίσκεις μια άλλη λύση για να αποθηκεύεις τα πράγματα και είναι μια χαρά. Και τελευταία να πω και για τα board, τα οποία είναι εξαιρετικά double-sided και αυτά πολύ σκληρό και ωραίο χαρτόνι. Στην παραγωγή λοιπόν τα πάει μια χαρά. Ο τρίτος τομέας είναι η επαναληψιμότητα του παιχνιδιού. Το παιχνίδι έχει άπειρη επαναληψιμότητα, έρχεται εξ αρχής με 6 πίστες, έρχεται με πάρα πολλές στρατηγικές, έρχεται
με πολλά skill για τους οδηγούς. Η κάθε πίστα έχει δικό της deck με κάρτες, άρα μπορεί να σε βοηθήσει σε συγκεκριμένες στροφές. Το πώς θα στήσω το αυτοκίνητό μου, με τι κανόνες θα παίξω. Η δεύτερη έκδοση έρχεται με 8 καινούρια variants τα οποία μπορεί να βάλει κάποιος. Το παιχνίδι ψοφάει και για house rules. Μπορεί να παιχτεί σαν πρωτάθλημα, μπορεί να παιχτεί με teammates. Έχει bot τα οποία τρέχουν πάντα μέσα στο παιχνίδι. Μπορεί να παιχτεί ακόμα και solo. Θεωρητικά επίσημα, ναι, χρειάζεται να έχεις το expansion 3, αλλά παίζεται και ανεπίσημα. Θα αφήσω link κάτω στην περιγραφή με ένα πολύ μικρό αρχιάκι το οποίο έχω φτιάξει με διάφορους κανόνες που μπορεί κάποιος να το παίξει solo και να το εμπλουτίσει και λίγο, να έχει νόημα, να μην τρέχει με τα απλά τα μποτάκια. Θα έλεγα λοιπόν ότι το παιχνίδι έχει πολλή επαναληψιμότητα και μπορεί να παιχτεί πολύ άνετα και σαν πρωτάθλημα και solo και με λίγους παίκτες και με πολλούς. Απλά το παιχνίδι γενικά κρατάει αρκετή ώρα και αυτό είναι καλό να το πω. Επάνω λέει μέχρι 3 ώρες σε ένα full αγώνα. Θέλεις σίγουρα 3 ώρες, είναι σωστός ο χρόνος τον οποίο λέει. Φυσικά υπάρχει και short race, άρα και αυτό ακόμα μπορεί να προσδώσει στην επαναληψιμότητα, καθώς μπορεί να παίξεις μικρότερους αγώνες, αλλά δεν υστερούν σε τίποτα και με έναν κανονικά πλήρη γεμάτο αγώνα σε πλήρης γύρους. Και μια μικρή λεπτομέρεια την οποία καλό είναι να πω, το παιχνίδι δεν παίζεται σε laps, δηλαδή σε γύρους μέσα στην πίστα, αλλά σε γύρους σε καταμετρημένους γύρους. Ας πούμε, η συγκεκριμένη πίστα παίζεται σε 27 rounds. Άρα κινούμαστε, ουσιαστικά θα παίξουμε 27 φορές ο καθένας. Ιδιαίτερος ο τρόπος που έχει το παιχνίδι να το κινεί, αλλά προσομοιώνει και με αυτόν τον τρόπο το πώς είναι ένας πραγματικός αγώνας φόρμουλα και πάνω στον κάθε γύρο λέει και για θεματικούς λόγους σε ποιο γύρο θα ήσουν στην πραγματικότητα σε αυτή την πίστα εάν περίπου έτρεχες σε τόσο χρόνο. Άρα θα έλεγα ότι και στην επαναληψιμότητα το παιχνίδι τα πάει πάρα πολύ καλά. Ο τέταρτος τομέας όπου ελέγχουμε το παιχνίδι είναι η εξέλιξη του παιχνιδιού. Το παιχνίδι έχει φοβερή εξέλιξη γιατί τα πράγματα κινούνται διαρκώς επάνω στην πίστα. Το πώς θα στήσω το αυτοκίνητό μου, καθώς επίσης και η στρατηγική που αλλάζω από pit stop σε pit stop ή αν αναγκαστώ και δεν τα πάω καλά ουσιαστικά να μην κινηθώ σε ένα γύρο για να αλλάξω στρατηγική και να μπορέσω να ψαλιδίσω τη διαφορά, παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στο παιχνίδι και θα έλεγα ότι το πώς εξελίσσεται το παιχνίδι είναι πολύ καλό γιατί μπορεί κάποιος να έχει ξεφύγει πολύ, να είναι πολύ μπροστά, εάν παίξεις σωστά, ακολουθήσεις την κατάλληλη στρατηγική και προσπαθήσεις, ίσως να μην κερδίσεις, αλλά ίσως καταφέρεις να φτάσεις στο βάθρο, καταφέρεις να φτάσεις κοντά στους πρωτοπόρους και θα έλεγα ότι και σε αυτό το τομέα το παιχνίδι τα πάει εξαιρετικά, καθώς επίσης το γεγονός ότι δεν είναι εύκολο να κάνεις προσπεράσεις πάντα. Υπάρχουν τμήματα της πίστας τα οποία είναι πολύ δύσκολο να προσπεράσεις τους άλλους, δίνουν αυτό το αμφίροπο αποτέλεσμα που μπορεί να έχει το παιχνίδι. Δεν είναι δηλαδή όπως άλλα racing που πιθανώς συναντούμε και στη συγκεκριμένη περίπτωση έχω ένα άλλο φόρμουλα στο μυαλό μου, το Formula D, το οποίο φυσικά δεν έχει καμία σχέση όσον αφορά το βάρος του παιχνιδιού, αλλά στη μία περίπτωση θα μπορούσε κάποιος να έχει βγει νικητής, να το πω έτσι, ήδη πολύ πριν τελειώσει το παιχνίδι. Ενώ κάτι τέτοιο δεν συμβαίνει εδώ, μπορεί κάποιος να έχει πάρει πρωτοπορία, αλλά μέχρι και το τέλος υπάρχει πιθανότητα να τον φτάσεις και να είσαι πολύ κοντά του για να καταφέρεις να του κλέψεις τη νίκη. Άρα θα λέγω ότι και στην εξέλιξη του παιχνιδιού τα πάει εξαιρετικά. Ο πέμπτος τομέας είναι η προσβασιμότητα στο παιχνίδι. Το ease of play, το πόσο εύκολα το μαθαίνει κάποιος. Το παιχνίδι δυστυχώς δεν είναι εύκολο. Μιλάμε για ένα δύσκολο παιχνίδι, ένα στριφνό παιχνίδι, ένα παιχνίδι που έρχεται με 2 rulebooks. Δεν είναι και τα καλύτερα δυνατά γραμμένα rulebooks. Έχει αρκετό μπρος πίσω στους κανόνες, πάρα πολλή πληροφορία, πολλούς μικροκανόνες και πολλά επίπεδα κανόνων θα έλεγα. Όχι στη δυσκολία τους, αλλά πώς συνδυάζονται μεταξύ τους και πώς περιπλέκονται. Ας ξεκινήσουμε να πούμε 2 πράγματα για τη δυσκολία του παιχνιδιού. Το παιχνίδι είναι δύσκολο γιατί, όχι για το πώς παίζεις απαραίτητα, αλλά για το ότι πρέπει να θυμάσαι πράγματα και ταυτόχρονα σε αυτό πρέπει να θυμάσαι να συνδυάζεις την στρατηγική σου, καθώς επίσης και το skill
του οδηγού σου για να έχεις το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα στον αγώνα. Ένας γύρος σου αποτελείται από 6 βήματα, τα οποία είναι αρκετά εύκολα. Και το κάθε βήμα ουσιαστικά είναι μια μικρή απόφαση. Το πρώτο βήμα, για παράδειγμα, είναι το αν θα κάνεις speed ή όχι, ή αν έχεις πιάσει μία, ας πούμε, δύσκολες ή τις καλές τροχές που μπορείς να πάρεις επάνω στην πίστα και αν θα αποφασίσεις τελικά να χρησιμοποιήσεις αυτή την τροχιά. Εκεί ουσιαστικά δηλώνεις τι θα κάνεις. Στη δεύτερη φάση είναι ότι τραβάω πάντα μία καινούργια κάρτα. Η επόμενη φάση είναι ότι πρέπει να παίξω μία ή 2 κάρτες και αυτό είναι επίσης αρκετά εύκολο. Υπάρχουν κάρτες από το 1 έως και το 4, 4 διαφορετικών χρωμάτων. Όλες οι κάρτες μπορούν να παιχτούν από μόνες τους. Η κάρτα νούμερο 1, η κάρτα 1 μπορεί να συνδυαστεί με οποιαδήποτε άλλη κάρτα, άρα να προσθέσει συν 1 στην κίνηση και μπορώ να παίξω και ένα ζευγάρι με διάρκεια. Άρα υπάρχουν επιλογές, υπάρχει στρατηγική στο τι θα παίξω, γιατί όλες οι κάρτες επάνω έχουν και κάποιες απαιτήσεις για να παιχτούν ή σου δίνουν κάποια bonus. Δηλαδή, άλλες κάρτες καίνε από τα ελαστικά μας, άλλες κάρτες λένε ότι παθαίνουμε ζημιά στο αυτοκίνητό μας, άλλες κάρτες μας αναγκάζουν να κάνουμε ένα check στο αμάξι μας ανάλογα και με το πόσο ρυψοκίνδυνα οδηγούμε και ίσως αυτό φέρει επιπλέον ζημιά ή μας κάνει να φύγουμε από την πίστα. Επίσης μπορεί να υπάρξει check για τον καιρό ή να τραβήξω επιπλέον κάρτες και ούτω καθεξής. Υπάρχουν δηλαδή αρκετές επιλογές και αρκετά πράγματα που συμβαίνουν εδώ, αλλά πάει αρκετά εύκολα. Στη συνέχεια όλα αυτά τα σύμβολα, όπως είπαμε, σημαίες και ούτω καθεξής, τα κάνουμε resolve, άρα ένα βήμα είναι αυτό. Το πρώτο τελευταίο βήμα είναι να κινήσουμε το αυτοκίνητό μας σύμφωνα με την κίνηση που φέραμε και το τελευταίο είναι ότι ανάλογα το που σταθήκαμε μπορούμε πάλι να δηλώσουμε πράγματα τα οποία μπορεί να συμβούν. Το παιχνίδι, η κίνηση του κάθε παίκτη δεν είναι δύσκολη, αλλά έχει πάρα πολλά στάδια. Ο ένας παίκτης με τον άλλον αλληλεπιδρούν, υπάρχουν προσπεράσεις πάνω σε στροφές, υπάρχουν αποφάσεις αν θα πάρω μια δύσκολη τροχιά για να ακολουθήσω με το αυτοκίνητό μου και ίσως να βγω εκτός πίστας. Υπάρχουν αποφάσεις με το αν θα πάρω ίσως να κάνω ένα απότομο φρενάρισμα, αν θα βουτήξω στα φρένα πριν από μια στροφή για να καταφέρω να προσπεράσω τους μπροστά μου. Και όλες αυτές οι αποφάσεις έχουν ρίσκο και έχουν και αρκετό στρατηγικό υπόβαθρο, δηλαδή το πώς θα το σκεφτώ και τι θα κάνω τελικά. Αλλά όπως πάλι λέω, όλη αυτή η πληροφορία μαζεμένη, όλα τα skill τα οποία αλληλεπιδρούν με τις κάρτες μου, με το ίδιο το αυτοκίνητό μου, η στρατηγική μου με αυτά τα σύμβολα που βλέπω πάνω στην πίστα, με τους άλλους οδηγούς, το πώς κινούνται τα ρομπότ, το πώς συμβαίνουν όλα αυτά μαζί, το πώς επηρεάζουν τα ελαστικά μου, το τι μπορώ να κάνω με το καθένα, είναι πάρα πολλές πληροφορίες, έχει επίπεδα δυσκολίας στο παιχνίδι, καθώς όλα αυτά πρέπει να συνδυάζονται με τον καλύτερο τρόπο και να θυμάμαι να κάνω και τη διαχείριση. Γιατί έχει και τη διαχείρισή του, είναι λίγο fiddly το παιχνίδι, έχει tokens εδώ και εκεί, έχει πράγματα που συμβαίνουν και πράγματα που πρέπει να θυμάται κάποιος. Και σίγουρα, επειδή ως συνήθως είναι πολλά τα αυτοκίνητα, γιατί παίζουν πάντα και ρομπότ, πρέπει τουλάχιστον πάνω από ένας παίκτης να θυμούνται και να βοηθάνε και τους υπόλοιπους έτσι ώστε να κυλάει ο γύρος αρκετά ομαλά. Άρα θα λέγα ότι σε αυτό το τομέα, στην προσβασιμότητα, το παιχνίδι γέρνει στο αρκετά δύσκολο. Ο έκτος τομέας είναι η τύχη ή η στρατηγική που έχει το παιχνίδι. Το παιχνίδι έχει και από τα δύο, έχει αρκετή τύχη, γιατί προφανώς δεν ξέρω τι κάρτες ακριβώς θα τραβήξω. Κάποια από τα check είναι blind checks, δηλαδή ο τρόπος που οδηγάω το αυτοκίνητό μου δείχνει το πόσο ρυψοκίνδυνο είναι. Όταν θα κάνω ένα check, αν καταφέρω και το περάσω, η καινούρια κάρτα έρχεται και κουμπώνει πάνω εκεί που ήταν η παλιά. Η παλιά φυσικά πετιέται στα σκάρτα και όσο περνάω τα check, τόσο πιο ουσιαστικά ρυψοκίνδυνος γίνομαι και τόσο χαμηλώνω το νούμερο των checks. Αν για κάποιο λόγο δεν μπορώ να το κάνω και αναγκαστώ να πάρω ένα μεγαλύτερο check, τότε θα τραβήξω από το πουγκάκι ένα damage που θα πάρει το αυτοκίνητό μου. Μπορεί να είναι μόνιμο, μπορεί να είναι προσωρινό και ίσως μπορώ να το διώξω όταν θα κάνω ένα pit stop. Όμως, δεν μπορείς πάντοτε απλά να πεις ότι εντάξει θα πάρω μια ζημιά. Υπάρχουν check τα οποία κάνεις για να κάνεις το απότομο φρενάρισμα ή για να κάνεις ένα extreme trajectory όπως ονομάζεται. Και σε εκείνη την περίπτωση τα check είναι με μαύρο φόντο που σημαίνει ότι πρέπει να κάνω ένα blind check. Έχει στρατηγική, ναι και πολύ. Όσο πιο μεγάλο είναι το νούμερό μου, στο πόσο ρυψοκίνδυνο οδηγάω, τόσο πιο εύκολο είναι να περάσω αυτό το check. Υπάρχουν αριθμοί μέσα στο deck από το 1 έως το 99, άρα καταλαβαίνουμε ότι αν βρίσκομαι αρκετά ψηλά, έχω μεγαλύτερες πιθανότητες να πετύχω ένα χαμηλό νούμερο. Φυσικά,
επειδή το τσεκ είναι τυφλό, μπορεί να είναι οποιοδήποτε νούμερο. Άρα τα ποσοστά ναι με να είναι υπέρ μου, αλλά η τύχη να είναι κατά μου. Παρ' όλα αυτά το παιχνίδι έχει πάρα πολύ μεγάλο βάθος στρατηγικής, έχει πάρα πολύ σκέψη, η εμπειρία παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στο συγκεκριμένο παιχνίδι, καθώς εάν ξέρει κάποιος πώς να στήσει το αυτοκίνητό του και ποια στρατηγική να χρησιμοποιεί την κατάλληλη στιγμή του αγώνα, θα παίξει καθοριστικό ρόλο. Καθοριστικό ρόλο γιατί θα τραβάει περισσότερες κάρτες, υπάρχει τρόπος ανάλογα τη στρατηγική που παίζεις, εάν εκπληρώνεις, να το πω έτσι, το special condition, να κερδίζεις κάρτες από την τράπουλα της πίστας, όπου είναι πολύ δυνατές οι συγκεκριμένες, παίζονται σε συγκεκριμένες στροφές της πίστας, αναφέρεται εδώ κάτω, αλλά αν καταφέρουν και παιχτούν είναι πολύ δυνατές και κάνουν τη διαφορά. Ναι, μπορεί να έχει τύχει για το τι θα τραβήξω, αλλά το πώς θα μπορέσω και το πόσες κάρτες θα μπορέσω να τραβήξω από εδώ παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Επίσης, το πώς θα χρησιμοποιήσω τα pit stop μου. Θα πάω για πολλά καύσιμα, άρα λιγότερα pit stop, ή θα πάω για λιγότερα καύσιμα, πιθανόν δηλαδή να έχω πάρει την pole position, να είμαι αρκετά μπροστά όταν ξεκινάει ο αγώνας, αλλά να πάω για περισσότερα pit stop. Θα πάρω σκληρά ελαστικά που μου επιτρέπουν να παίζω κάρτες οι οποίες καίνε αρκετά τα λάστιχα μου, ή θα πάρω ελαστικά τα οποία καίγονται πιο γρήγορα, αλλά μου δίνουν τη δυνατότητα για εξτρά κινήσεις. Όλο αυτό το στρατηγικό υπόβαθρο που υπάρχει έρχεται έτσι ώστε να γύρει την πλάστιγκα στα ποσοστά και όσον αφορά την τύχη του τι θα τραβήξω ή του τι μπορεί να συμβεί. Κάποια πραγματάκια που συμβαίνουν, όπως για παράδειγμα οι κίτρινες σημαίες, μπορεί σε κάποιον να φανούν λίγο abstract. Γιατί οι κίτρινες σημαίες δεν βγαίνουν τυχαία, τις βάζουν οι οδηγοί σε συγκεκριμένο μέρος. Και ουσιαστικά αυτές βρίσκονται εκεί για να εμποδίζουν τους άλλους παίκτες. Αλλάζουν τους κανόνες στις στροφές και τους εμποδίζουν όχι μόνιμα, αλλά για λίγο χρονικό διάστημα. Αυτό μπορεί να ξενήσει κάποιους, αλλά είναι και αυτό μέρος της στρατηγικής και το πώς οι παίκτες αλληλεπιδρούν μεταξύ τους επάνω στην πίστα. Άρα θα έλεγα ανάμεσα στην τύχη και τη στρατηγική ότι το παιχνίδι είναι πολύ στρατηγικό, αλλά και η τύχη υπάρχει εκεί για να το κάνει και πιο ωραίο σαν εμπειρία παιχνιδιού. Αν ήταν ξερά υπολογιστικό παιχνίδι, νομίζω ότι θα είχαν πάρα πολύ και ήδη επειδή έχει αρκετή πληροφορία και αρκετά κινούμενα μέρη επάνω, θα είχαν την αίσθηση, στο feeling που προσπαθεί να βγάλει της προσομοίωσης. Νομίζω ότι σίγουρα υπάρχει εκεί για να γίνεται το παιχνίδι πιο αμφίροπο, για να μην γίνεται ένα ξερά τελείως υπολογιστικό παιχνίδι και να έχει αυτό το κάτι, αυτή την αίσθηση ότι ναι, τράβηξα κάτι καλό, ναι, τώρα μπορώ να κάνω την αντεπίθεσή μου. Και πάλι λέω, είναι πάρα πολλά αυτά που έχει το παιχνίδι και η στρατηγική του φαίνεται και στο πώς κινούμε ακόμα και πάνω στην ίδια την πίστα. Κάθε πίστα έχει διαφορετική αίσθηση και φυσικά η κάθε πίστα έχει διάφορα τμήματα. Υπάρχουν οι ευθείες, υπάρχουν τα braking sections, εκεί που φρενάρουμε το αυτοκίνητο δηλαδή, καθώς επίσης και οι στροφές. Ανάλογα το πού θα σταθώ, παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στο αν αμήνομαι για την θέση μου ή αν αφήνω τους αντιπάλους να με προσπεράσουν εύκολα. Και αυτό παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και του δίνει έτσι μια πολύ ωραία αίσθηση και θα έλεγα ότι το παιχνίδι κυρίως γέρνει στην στρατηγική πλευρά. Αυτή λοιπόν ήταν οι 6 τομείς όπου ελέγξαμε το παιχνίδι Race Formula 90 Second Edition. Η τελική μου γνώμη για το παιχνίδι είναι ότι είναι ένα εξαιρετικό παιχνίδι. Το Formula 90 το αγάπησα από την πρώτη έκδοση και από την πρώτη φορά που το έπαιξα, παρότι είναι ένα δύσκολο και στριφνό, όπως είπα και πριν, παιχνίδι. Έχει πολλούς κανόνες, έχει πολλά επίπεδα κανόνων και πραγμάτων που ίσως πρέπει να θυμάσαι και να καταλάβεις πώς δουλεύουν μεταξύ τους. Σε γεμίζει, σου δίνει μια ολοκληρωτική αίσθηση ενός αγώνα φόρμουλα. Κάνει προσομοίωση με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Σίγουρα είναι το αγαπημένο μου racing παιχνίδι και μου αρέσει εξαιρετικά και στο solo. Μάλιστα από τη μέρα που έπαιξα την πρώτη έκδοση έχει κερδίσει σίγουρα και μια θέση στο top 10 των αγαπημένων μου επιτραπεζίων. Ακόμα δεν θα πω πού, γιατί ίσως έρχεται ένα άλλο βιντεάκι στο μέλλον όπου θα τα πούμε εκεί. Αυτή λοιπόν ήταν η γνώμη μου για το Race Formula 90. Αν κάποιος αγαπάει τα racing επιτραπέζια όπως εγώ και θέλει και μια γερή δόση προσομοίωσης, στρατηγικής και μεγάλης διαχείρισης του αυτοκινήτου, σίγουρα θα τον αποζημιώσει με τον καλύτερο τρόπο, αλλά και πάλι λέω,
δεν είναι ένα εύκολο παιχνίδι, ένα παιχνίδι που βγαίνει εύκολα σε παρέα ή ένα παιχνίδι που είναι να παίξεις με την οικογένεια ή κάτι που παίζει αρκετά γρήγορα. Θέλει τις ώρες του, θέλει το διαβασμά του και θέλει παίκτες οι οποίοι θα του δώσουν παρτίδες, θα του δώσουν χρόνο και θα γίνουν έμπειροι. Παίκτες οι οποίοι θέλουν να νιώσουν μια βαθιά εμπειρία racing και Φόρμουλα 1. Όπως κάθε φορά, θα ήθελα να ζητήσω και την υποστήριξή σας. Κάντε like στο βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι αν σας αρέσει ό,τι κάνω σε αυτό το κανάλι. Αφήστε σχόλια, μην το ξεχνάτε ποτέ αυτό. Αν θέλετε, κάντε share τα βιντεάκια έτσι ώστε κι άλλοι να μαθαίνουν και για το κανάλι αλλά και για τα διάφορα επιτραπέζια τα οποία μαθαίνουμε, βλέπουμε εδώ και γενικά με όλα τα βιντεάκια που κάνουμε που αφορούν κυρίως το χόμπι του επιτραπεζίου. Και φυσικά, αν κάποιος θέλει να βοηθήσει και με πιο έμπρακτο τρόπο, μπορεί να με κεράσει ένα καφέ και κάτω στην περιγραφή υπάρχει ένα link για το πώς γίνεται αυτό. Μέχρι την επόμενη φορά, ελπίζω να είστε όλοι καλά και μην ξεχνάτε, μη σταματάτε να παίζετε.